Γεια σας μάγκες μου! Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε για πρώτη φορά κούκι! Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε πάρει εδώ πέρα. Ήρθα με τον κύριο Blister. Ήρθε μαζί μου, είναι η πρώτη φορά που δοκιμάζει κούκι. Ήρθα εδώ με τον Γνώμονα, ο οποίος δεν ξέρει. Και εμένα πρώτη φορά κούκι είναι. Έχει ανεβάσει και βίντεο, δείτε στο κανάλι του. Αλλά πάμε να δούμε πώς είναι από μέσα. Oh my god! Τι ομορφιά είναι αυτή. Λοιπόν, πάω δοκιμάσω για πρώτη φορά. Είναι τεράστιο. Δοκιμή σε 3, 2, 1. Πώς νιώθεις φίλε μου που δοκιμάσεις πρώτη φορά το αγαπημένο μου μπισκότο στο κούκι? Είναι υπέροχο ρε. Τζαγανό απ' έξω. Μαλακό από μέσα. Σοκολάτα λιώνει. Τα λιγοθόρια φάω, είναι υπέροχο. Πώς τα 10? Δεν έχω δοκιμάσει τα άλλα, αλλά ως στιγμή κατά το θα πάει ένα 9 στα 10 τουλάχιστον ρε. Είναι υπέροχο. Κάντε subscribe αν θέλετε και εσείς να φάτε αυτήν εδώ τη μορφιά.